Μπράβο ρε στουμπός. Σαν πιστόνια πάνε. Σαν πιστόνια πάνε τα πνεύματα. Σήκωσε το ρε Λάισμαν. Λάισμαν. Λάινσμαν. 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 Είσαι ωραίος. Τι Λάιντ ρε μαλάκα. Είναι Λάινσμαν. Λάινς. Λάουντς καφέ. Είδες ο άλλος. Σωστός. Άμα το δώσει κανένα φάουλ, ξέρετε, πήγανε. Γκάλια. Οι φωνές που ακούτε είναι των απελπισμένων οπαδών των νέων της Καλυθέας Μη λες μαλακίες ρε μαλάκα. που θέλουν να δουν την ομάδα τους να κερδίσει. Θέλουμε να δούμε την ομάδα μας στο Champions League. Champions League. Καλά, Γιάννη, πίσω βλέπεις και Ναι. Εγώ κρέω να φύγω το χέρι τσέπη. και μετά όλο Γιάννη. Γιώργος, μια αποτυχημένη απόκριση. Όχι ρε. 2 εβδομάδες το πολύ, δεν παίζει παραπάνω. Με γύψα το κρατήσει, φίλε, να μην έκανα το Λίγο λιγότερο. 6 εβδομάδες πέτσα από εδώ, τους καποειδές. Γιάννη, έπαιζε μετά, κάνω ρε φίλε, γιατί πάει πίσω. Αλλά δεν το πήρε. Πού είναι? Πού θα αρχίσει πρώτη? Από κάταγμα. Ναι, σκαφοειδές. Σκόλλησε στραβά. Δεν ξέρω ρε φίλε, εμένα μου φαίνεται ίσιο. Αστυνογραφία έβγαλες. Μετά την τέτοια. Μετά που βγάλε το γύψο, ναι, έβγαλα. Το είδα κάτω το δόντι. Εντάξει. Είναι πολύ σωστά. Το πάτησα κιόλας καταλάβει. Απλά θέλει λίγο κινητοποίηση ρε. Να κάνεις λίγες ασκήσεις. Ωραίες εμφανίσεις έχουν αυτές. Αυτές καλά το είπες. Να και αυτοί έχουν δύο σπαστελάδες στη μέση. Ναι ρε παιδί μου, αυτοί έχουν ωραίες εμφανίσεις. Πού μας, έλεγες εσύ. Ρε, εμείς στηρίζουμε το ποδόσφαιρο. ποδόσφαιρο. Την Admiral. Την Admiral. Μας πληρώνουν για να τα φοράμε, μην νομίζετε το αγοράζουν κιόλας. Την Admiral. Τι μαλακία. Μπράβο ρε. Βάκινος χαρτικά ο Χαρτάκης, γιατί τον βάζεις. Βάλε και ρε στην έμεινε. Έβλεπα κάτι φωτογραφίες της Καλυθέας παλιές με χορηγό Πάτρικ. Σοβαρά. Πάτρικ. Πάτρικ. Ναι, έψη στα αρκιά. Τα έχετε προλάβει αυτά? Τα Πάτρικ εγώ ναι, όταν ήμουν στα 5-5. Έψη στα αρκές. Στα αρκές έχουμε τώρα Αμβροσία. Τι θυμάσαι την Αμβροσία Αργύρη? Το διάλειμμα. Το διάλειμμα. Πώς ακούγεται Σπυρέλη είναι διάλειμμα ρε. Το βαρολογί. Ναι. Έλα. Αλήθεια. Γι' αυτό τη φοράει συνέχεια ο Σπυρέλης. Ναι. Το πούστη. Πήρα πολύ. Πήγαινε εδώ κάτω. Οι σημαίες είναι και καλά respect. Τι? Οι σημαίες είναι τέτοιο. Ναι, είναι από την κατήσα. Εντάξει, ρέμισε τώρα. Σταμπάλι. Πού είσαι ο Μπάμπης? Έλα, σταμάτα. Έλα. Έλα ρε. Μπράβο ρε θερή. Σωστός, ωραίος. Γιατί έπαιζε? Δεν μπορεί από τέτοιο ρε μαλάκα. Είχε πατήρα εκεί. Είχε πατήρα. Το πήρα ένα. Συστημένη. Είναι δουλεμένο στην προπόνηση μας.
Πήγαινε ο Σάββας Έλα κλάβει την πάλι. να φέρει σιδερές το κάθομαι πάνω. Ο μεγάλος, επειδή το μαχαίρι να θέσει το σίδερο και το κάθομαι στο πόδι και αυτή συνέχεια δεν καθόλου. Είναι σπελία. Μου δώσει του. Μαλά παλαβή είναι, έπαιρνε το μαχαίρι. Τι μου λέει αυτό. Όχι, δεν είναι που είναι το πρώτο της πατούς. Παλιά εμείς το δικό μας, το πρώτο μας πατού έπρεπε να το κάνουμε στα 3. Παλιά τι έκανα. Ο πατέρας μου καυτής, Χαίρε. όταν ήταν μικρή χρειάστηκε έπρεπε να πάμε δεξιά με τα δίκτυα. Τι θα το. Ένα χέρι με ένα χέρι. Μόνο εγώ δεν το. Ελοπατία στο χέρι. Τι έδωσε. Ανάποδα βρε παπάρι! Βρεις ρε μαλάκα. Πρέπει να είναι αναγκαστικά. Το μαχαίρι. Γιατί δεν βάλει ούτε replay εδώ, δεν είναι τα χέρι. Έχουμε πέτρο τον αέρα. Άστο τον Αντώνη. Δεν πάει να το κάνει αυτό στο πλάι. Άστο να το κάνει. Έχουν θέμα με τα Δεν πλάι. το κάνει αυτό στο πλάι. Μπράβο ρε Σέμπε. Μπράβο ρε Σέμπε. Βγήκε ρε. Μπράβο ρε τάκ. Άντε μην άρχισα να βαρώ, να μην έκανα γέννη εδώ πέρα. Τώρα δεν έχει σπίτι. Κανόνισε, θα πάω τέτοιο. Θα πάω να μάθω box. Κανόνισε. Πρέπει να πας να μάθεις box για να δώσεις Σιδερόπουλο. Μην το βλέπεις έτσι ρε, μην το βλέπεις έτσι. Και πώς να το δω. Πιστεύω ότι άλλο έχει μάτι. Ναι, ρε, πιστεύω ότι έχει δει κόσμο. Το πέρσι- πιστεύω. Καπάς να μάθει που είχε. Έτσι μιλάει με τον Πανιόνιο, τον ένα τον κατέβασε που θα την παίζει και το Πανάγα. Μόνο εκεί κόκκα χωρί. Εγώ έκανα κάτι πλοκίδια. Τους κάτι τους διαβουνιές και ο άλλος που ήταν από πάνω μου Πρώτα και βγήκε με πλοκίδια. τους κάθε μπουνιά στη μούρ και λιποφύγει ο άλλος. Ο Αθανασόπουλος έκανε διατάσεις και μετά πήγε και άργα να τη σειρικά. Ο Αθανασόπουλος τον βλέπω με το στράβα και όλους από εδώ από εκεί. Και εγώ δεν καγόρε, επειδή έβλεπα τον Αθανασόπουλο. Και χώνω μου έτσι τον άλλο με πατητή και τους κάνω μια μπουνιά έτσι εδώ και πέφτει κάτω ξαφώς. Και μου έρχονται κι άλλοι που με ρεβάζει ο ένας από εδώ. Με ρεβάζει κι άλλοι. Οι άλλοι δείχνανε και φώνανε. Έτσι μου φωνάνε. Όχι το διαιτητήριο, τους άλλους. Ο διαιτητής ήταν δικός μας πατέρας ενός παιδιού ήταν. Αλλά και είχαν μπει άλλοι στο χείλο και το βαράγανε. Ναι.